Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Αρκαλοχωρίου, Καστιλίου και Βιάννου, κύριε Ανδρέα, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμε πρόεδρε της Πολιτιστικής Επιτροπής του Δήμου Ηρακλείου, κύριε Ματζαπετάκη, αξιότιμε πρόεδρε του Δημοτικού Οργανισμού ΚΑΠΗ και πρόεδρε του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου, κύριε Σκουλατάκη, κυρίες και κύριοι. Καταρχήν να σας ζητήσουμε συγγνώμη για την μικρή αυτή καθυστέρηση για την έναρξη της εκδήλωσής μας. Το 1922, την αποφράτα εκείνη για την Ελλάδα χρονιά, οι ξένοι παρατηρητές της καταστροφής της Μικράς Ασίας εξέφρασαν μια μεγάλη απορία. Έβλεπαν τους Έλληνες από τα βάθη της Ανατολίας, αντί να κρατούν μαζί τους χρυσαφικά και θησαυρούς για να μπορέσουν να έχουν μια πιο άνετη ζωή, να κρατούν εικόνες, λείψανα Αγίων και τα λείψανα των προγόνων τους. Αυτά ήταν που είχαν τη μεγαλύτερη σημασία για εκείνους. Η διαφύλαξη των ιερών της πίστεως και της πατρίδας. Μεταφέροντας απλά κόκαλα για κάποιους, εξέφραζαν το σεβασμό τους προς τους πατέρες τους, μη έχοντας σε αυτή την περίπτωση άλλο τρόπο για να αποδείξουν αυτή την αγάπη. Εμείς ερχόμαστε σήμερα με τις λίγες δυνάμεις μας για να τιμήσουμε με τον ελάχιστο αυτό τρόπο που γνωρίζουμε έναν άνδρα που για περισσότερα από μισό αιώνα διαδραμάτισε πρωταγωνιστικό ρόλο στα της Εκκλησίας Κρήτης. Αυτός είναι ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Κυρός Τιμόθεος, τον οποίο θα ανακαλέσουμε στη μνήμη μας με μια αναφορά στη ζωή και το έργο του από τον κύριο Νεωνάκη και με την εκτέλεση των μελοποιημένων ποιημάτων του σε μουσική του κυρίου Δαμαρλάκη από τη χοροδία του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Μινά και το μουσικό συγκρότημα Ορφέας. Η όλη εκδήλωση αποτελεί μια προσπάθεια του Συλλόγου Φίλων Βυζαντινής Μουσικής ο Όσιος Ιωάννης ο Κουκουζέλης, η οποία όμως δεν θα γινόταν πραγματικότητα χωρίς τη συνδρομή κάποιων ανθρώπων και οργανισμών. Έτσι, οφείλουμε ιδιαίτερες ευχαριστίες στον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αρκαλοχωρίου, Καστιλίου και Βιάννου, κύριο Ανδρέα, στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μινά, στον Δήμο Ηρακλείου, στις γραφικές τέχνες Δετοράκης ΑΕΒ, στις εκδόσεις Ήτανος, στα σούπερ μάρκετ Χαλκιδάκης, στην κυρία Κουβίδη Στέλλα, στα οπτικά κέντρα Μαρκάκης, στην κυρία Μαμαλάκη Κέτη, στην κυρία Ζαχαριουδάκη Στέλλα, στον κύριο Παγωνάκη Κωνσταντίνο, στους αδελφούς Ομηρόλη και σε φίλους του Συλλόγου. Έχουν στείλει κάποιες επιστολές υπουργοί του τόπου μας, όπως ο κύριος Αρνοντάκης και ο κύριος Στρατάκης, και βουλευτές, η κυρία Σκραφνάκη και ο κύριος Αυγενάκης, οι οποίοι ζητούν συγγνώμη που δεν μπορούν να παραστούν στην εκδήλωσή μας. Εκ μέρους τώρα του Δημάρχου, να καλέσουμε τον πρόεδρο της Πολιτιστικής Επιτροπής του Δήμου Ηρακλείου, κύριο Νίκο Ματζαπετάκη, για ένα χαιρετισμό. Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης, Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Αρκαλοχωρίου, Καστιλίου και Βιάννου, σεβαστοί ιερείς, εκπρόσωποι των αρχών, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση, ο Δήμος Ηρακλείου φιλοξενεί στο πλαίσιο των εκδηλώσεων Ηράκλειο Καλοκαίρι 2010 εκδήλωση μνήμης προς τιμή του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Κρήτης Κυρού Τιμοθέου, που οργάνωσε και επιμελήθηκε ο Παγκρίτιος Σύλλογος Φίλων Βυζαντινής Μουσικής, ο Όσιος Ιωάννης ο Κουκουζέλης. Τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο τον γνωρίσαμε ως τον Ιεράρχη με το τεράστιο φιλανθρωπικό έργο, ως τον καλό, δίκαιο και γεμάτο αγάπη ποιμενάρχη. Σήμερα μας δίδεται ευκαιρία να γνωρίσουμε και μια άγνωστη στους πολλούς πλευρά της προσωπικότητάς του, αυτή του πρικισμένου με ποιητικό τάλαντο πνευματικού ανθρώπου.
Στη σημερινή εκδήλωση η Ορχήστρα Ελληνικής Μουσικής Ορφέας και η Βυζαντινή Χοροδία του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Μινά θα παρουσιάσουν το ποιητικό έργο του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Τιμοθέου, Λυτρωτική Φιλογέρα, σε μουσική σύνθεση του Ιωάννη Δαμαρλάκη, μουσικού με μεγάλη προσφορά στη βυζαντινή μουσική και με σημαντικό συνθετικό έργο. Και με την ευκαιρία θα ήθελα από καρδιάς να συγχαρώ τον Γιάννη Δαμαρλάκη για την ανάδειξή του από το Οικουμενικό Πατριαρχείο σε μουσικολογιότατο άρχοντα διδάσκαλο του ψαλτήρος της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας. Είναι χαρά μας ως Δήμος να φιλοξενούμε παρόμοιες εκδηλώσεις όπως τη μουσικοθεατρική παράσταση που θα λάβει χώρα στις 23 Αυγούστου στην πύλη Βιθλεέμ με τη χοροδία και τη θεατρική ομάδα νέων της Αρχιεπισκοπής. Θέλω να μεταφέρω το θερμό χαιρετισμό του Δημάρχου μας κ. Γιάννη Κουράκη, που παρά την επιθυμία του δεν θα μπορέσει να παραστεί στη σημερινή εκδήλωση. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας και να σας ευχηθώ καλή ακρόαση. Ευχαριστώ. Όπως ήδη είπαμε, το πρώτο μέρος αυτής της εκδήλωσης αποτελείται από μια ομιλία την οποία θα εκφωνήσει ο επίτιμος σχολικός σύμβουλος των θεολόγων Κρήτης και πρόεδρος του Συνδέσμου Εφέδρων Αξιωματικών Νομού Ηρακλείου, κύριος Κωνσταντίνος Νεωνάκης, τον οποίο και καλούμε αμέσως στο βήμα για να μας μιλήσει με θέμα τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Κρήτης, κύριο Τιμόθεο. Σεβασμιότατε Άγιε Κρήτης, κύριε Ειρηνέ, σεβασμιότατε Άγια Καλοχωρίου Καστελίου και Βιάνου, κύριε Ανδρέα, σεβαστοί πατέρες, κύριε εκπρόσωποι των πολιτικών, στρατιωτικών και δικαστικών αρχών, κυρίες και κύριοι. Η τιμή και η δόξα του κάθε ανθρώπου εξαρτάται από την έξωθεν καλή μαρτυρία που λέμε στην Εκκλησία μας. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Κυρός Τιμόθεος υπήρξε πολλές δεκαετίες ιεράρχης της τοπικής μας εκκλησίας με ενεργό ρόλο και ευεργετικό ρόλο στα προβλήματα της Κρήτης και είναι πασίγνωστος στο λαό της Κρήτης, καταξιωμένος, βραβευμένος και με πολλούς επένους στη συνείδηση του κρητικού λαού. Δεν χρειάζεται λοιπόν επένους, αλλά η απόψινή μας εκδήλωση μνήμης και τιμής στο μακαριστό Τιμόθεο, είναι μια ανάγκη δική μας, είναι ένα χρέος δικό μας για αυτόν τον άνθρωπο που τόσα προσέφερε στο νησί μας. Ο μακαριστός Τιμόθεος γεννήθηκε στο Γαλαβαμούρι του νομού Χανίων, Γαβαλαμούρι του νομού Χανίων. Ήταν το τρίτο παιδί από τα 4 αδέρφια της οικογένειας Κωνσταντίνου και Αρτεμισίας Παπουτσάκη. Σε ηλικία 4 ετών έμεινε ορφανός από πατέρα. Και η ηρωίδα μάνα του, η Αρτεμισία, με κόπους και μόχθους μεγάλωσε τα ορφανά. Γι' αυτό και ο μακαριστός Τιμόθεος, όταν έγινε επίσκοπος Αρκαδίας, πήρε τη μάνα του κοντά του, κήρεται μοναχή στην Παναγία της Καλυβιανής και σε όλη της τη ζωή ήταν
εκεί στο μοναστήρι, υπηρετούσε το μοναστήρι, εκεί εκοιμήθηκε ετάφη. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Χειρός Τιμόθεος τελείωσε το γυμνάσιο Αρένων, το εξατάξιο γυμνάσιο Αρένων Χανίων και στη συνέχεια τη Θεολογική Σχολή. Υπηρέτησε ως υπαξιωματικός τον ελληνικό στρατό και στη συνέχεια, στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ήταν στην πρώτη γραμμή, στο αλβανικό μέτωπο. Υπηρετούσε ως ιεροκήρυκας, με τη φλόγα της καρδιάς του έδινε στους στρατιώτες κουράγιο. Όταν η πατρίδα μας υποδουλώθηκε και η ιδιαίτερη πατρίδα μας τους Γερμανούς, ο Μιχαήλ Παπουτσάκης, έτσι ήταν το όνομά του το κοσμικό, κατέβηκε στην Κρήτη, στην ιδιαίτερη του πατρίδα στα Χανιά. Και το Νοέμβριο του 1942 κήρεται μοναχός στην Ιερά Μονή Γουβερνέτου, στο Ακροτήρι. Στη συνέχεια χειροτονείται διάκονος και πρεσβύτερος και γίνεται η χειροθεσία του σε αρχιμανδρίτη. Ως αρχιμανδρίτης δε τοποθετήθηκε στον Ιερό Ναό του Αγίου Ιωάννου στα Χανιά. Ήταν υπό την προστασία του Αγαθαγγέλου Ξηρουχάκη, του σπουδαίου αυτού επισκόπου Κιδωνίας και Αποκορών. Το 1950 η Αποστολική Εκκλησία της Ελλάδος, η Αποστολική Διακονία της Ελλάδος, τον έστειλε με υποτροφία της γαλλικής κυβέρνησης να σπουδάσει στη Γαλλία. Και σπούδασε κοινωνιολογία και επιμαντική στη Λίλη και στο Παρίσι. Όταν επέστρεψε, τοποθετήθηκε πνευματικός στο θεολογικό οικοτροφείο της Αποστολικής Διακονίας και υποδιευτής του οικοτροφείου. Παράλληλα, τοποθετείται ιερατικός προϊστάμενος στη ενορία της Παναγίας Ξοσπηλιώτισσας και από εκεί το 1956 η Ιερά Επαρχιακή Σύνοδος της Εκκλησίας της Κρήτης ομόφωνα τον εξέλεξε Επίσκοπο Αρκαδίας. Τότε ήταν οι σημερινές Μητροπόλεις Επισκοπές. Ως Επίσκοπος Αρκαδίας έδειξε έντονη δραστηριότητα, όπως είχε δείξει σε όλη του τη διαδρομή, και το 1976 πάλι με ομόφωνη απόφαση της Αγίας και Ιεράς Συνόδου του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου εξαιρέει Αρχιεπίσκοπος Κρήτης. Τον Ιούλιο του 2006, 26 Ιουλίου, εκοιμήθη σε ηλικία 91 χρόνων. Αυτή ήταν η διαδρομή του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Κρήτης κ. Τιμοθέου. Θα προσπαθήσω, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, να αναφερθώ στις αρετές μεγάλες του Αρχιεπισκόπου. Όχι για να κάνω πανηγυρικό λόγο, ούτε να ραδιάσω πενέματα για τη ζωή και το έργο του. Δεν τα έχει ανάγκη ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος. Εξάλλου, όσο καλά κι αν θα τα πω εγώ, δεν μπορεί να είναι καλύτερα από όσα διηγούνται και λένε οι άνθρωποι που έζησαν μαζί του, που τον γνώρισαν, οι άνθρωποι που άκουσαν τα κηρύγματά του, που τον άκουσαν στο μικρόφωνο, στο ραδιόφωνο, που τον έβλεπαν στη τηλεόραση.
Τίποτε καλύτερο δεν μπορώ να πω, θα είναι φτωχότερο. Όμως θα προσπαθήσω. Με όλη μου την αγάπη. Σε αυτό το πρόσωπο. Να αναφερθώ στις αρετές του. 3 είναι οι μεγάλες αρετές που στήριξαν τη ζωή του Τιμοθέου και καθοδήγησαν το έργο του. Η πίστη, η ελπίδα και η αγάπη. Είναι οι βασικές χριστιανικές αρετές, που από αυτές πηγάζουν όλες οι άλλες. Από αυτές τις 3 αρετές οπλίστηκε ο μακαριστός με υπομονή και επιμονή, με ειλικρίνεια και αγαθότητα, με απλότητα, με ανεξικακία, με επίοικια, κατανόηση, συγχώρηση και έλεος στους άλλους ανθρώπους. Είχε υπομονή και επιμονή ο μακαριστός. Γι' αυτό ήταν ακούραστος. Μέρα και νύχτα δούλευε. Ποτέ δεν έκαμε πίσω. Οποιοδήποτε κοινοφελές έργο και αν ανέλαβε, το έφερε εις πέρας. Είχε όμως ειλικρίνεια και αγαθότητα. Και όλες οι αλήθειες της χριστιανικής μας πίστης ήταν μέσα στην καρδιά του χαραγμένες. Και αυτές τις αλήθειες με το στόμα του διαλαλούσε παντού, στα κηρύγματά του, στις εκπομπές του, στις συζητήσεις του. Αυτές τις μεγάλες αλήθειες με την πένα του προέβαρε παντού, στα κείμενά του και στα βιβλία του. Είχε όμως και μια άλλη καταπληκτική αρετή ο μακαριστός Τιμόθεος. Την απλότητα. Η απλότητα ήταν το χαρακτηριστικό του γνώρισμα. Με αυτή συμπεριφερότανε, κουβέντιαζε, αποφάσιζε, ενεργούσε. Η απλότητα δεν είναι εξωτερική αρετή, είναι εσωτερική αρετή, ένωση με τον Χριστό. Με αυτή την αρετή ο μακαριστός Τιμόθεος πείμενε, ανεχότανε, αγαπούσε και έδινε την καρδιά του στους άλλους. Με αυτή συνομιλούσε με τους άλλους. Ο μακαριστός Παΐσιος εκήρυτε ότι η απλότητα είναι αγία ζωή. Απλότητα έχουν οι Άγιοι, έλεγε ο μακαριστός Παΐσιος. Απλότητα έχουν και τα παιδιά. Είναι ύψιστη αρετή. Ο μακαριστός Τιμόθεος ήταν ανεξίκακος. Άλλη αρετή σπουδαία. Είχε επίοικια κατανόηση, συγχωρούσε, ελεούσε. Έτυχα σε 2-3 περιστατικά. Συνεδριάζαμε, ήμουν μέλος επιτροπής, συνεδριάζαμε. Αυτός ήταν ο πρόεδρος. Και από εμάς της Επιτροπής ορισμένα μέλη κατηγορούσαν άλλους. Μιλούσαν με θυμό. Τα άβαζαν και με τον Αρχιεπίσκοπο. Θα μπορούσε να τους βγάλει έξω. Θα μπορούσε να τους θέσει στο περιθώριο. Και όμως αυτός ο άνθρωπος με την περίσσια του αγάπη
τους έλεγε γιατί θυμώνετε, μη θυμώνετε, γιατί κατηγορείτε τους άλλους, πού το βρήκετε το δικαίωμα. Προτού κατηγορήσετε τους άλλους, κατηγορήσετε τον εαυτό σας, για να είστε πιο επίοικοι στους άλλους ανθρώπους. Εμένα μου έκανε κατάπληξη αυτό το γεγονός και το είχα στη μνήμη μου, ζωντανό. Κάποια μέρα που διάβασα ότι ο Όσιος Μακάριος ο Αιγύπτιος, ενώ περπατούσε στο δρόμο, είδε ένα αγόρι και ένα κορίτσι αγκαλιασμένα, τα παιδιά να φιλιούνται. Πιο αυστηρή εποχή τότε, οποιοσδήποτε άλλο χενάτα θα τα κατηγορούσε, θα τα μάλωνε, δεν ξέρω τι άλλα τους έκανε. Εκείνος όμως, ο Όσιος Μακάριος, προχώρησε βιαστικά και άρχισε να κατηγορεί τον εαυτό του. Βλέπεις Μακάριε, του λέει, του εαυτού του, βλέπεις πόσο αγαπιούνται τα δύο αυτά παιδιά. Εσύ έχεις τη δύναμη που λες ότι είσαι αφοσιωμένος στον Χριστό να αγαπάς τον Χριστό τόσο πολύ. Δεν έχεις, είσαι ανάξιος. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Κυρός Τιμόθεος συζητούσε πολλές φορές και έλεγε: εμείς οι θεολόγοι, κληρικοί και λαϊκοί, για να μπορούμε να διακονούμε το λαό και να υπηρετούμε το λαό, πρέπει να έχουμε πίστη, γνώση και έργα. Τρία πράγματα. Εάν δεν τα έχουμε αυτά, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε. Είμαστε ακατάλληλοι. Πίστη. Πίστη όμως φλογερή, που να σου δει τέτοια δύναμη να ομολογείς το Θεό σου, το Χριστό σου, και ενώπιον του Δημίου να σου κόψει το κεφάλι. Συ πιστεύεις στον Υιόν του Θεού? Ναι, πιστεύω, Κύριε. Έλεγε ο μακαριστός Τιμόθεος ότι χρειάζεται πίστη που όταν η σκέψη κλονίζεται να προσβλέπει ο άνθρωπος με αφοσίωση στο Θεό, με εμπιστοσύνη στο Θεό, και εκείνο που θα ζητάει περισσότερη πίστη. Κύριε, δώσ' μου πίστη. Επίσης έλεγε ο μακαριστός Τιμόθεος ότι εμείς οι κληρικοί, οι θεολόγοι, οι λαϊκοί και κληρικοί, για να επηρεάζουμε τα παιδιά μας, τους μαθητές μας, τους νέους, και να είμαστε το παράδειγμα, πρέπει να είμαστε με τέτοια φλογερή πίστη που εάν για οποιοδήποτε τρόπο πάει να κλονιστεί, να μην ξεχνούμε τον έλεγχο «Ολιγόπιστε εις τι εδίστασας». Ακόμη έλεγε ο μακαριστός ότι η πίστη σε κάθε σύγχυση θα μας βοηθάει να φτάνουμε στην αλήθεια, να μην μένουμε στη σύγχυση, στην αλήθεια να καταλήγουμε και να ομολογούμε ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Ο μακαριστός Τιμόθεος έλεγε ότι χρειάζεται γνώση σε εμάς τους κληρικούς και τους λαϊκούς θεολόγους. Γνώση των αληθιών της πίστεως, μακριά από αιρέσεις και από ηλιστικά συστήματα και θεωρίες. Αλλά κι όλα να τα έχουμε αν δεν έχουμε έργα. Έργο να δει ο λαός, να υπηρετηθεί από τα έργα μας. Δεν κάνουμε τίποτε.
Έλεγε ακόμα ο μακαριστός Τιμόθεος, εμείς οι θεολόγοι, κληρικοί και λαϊκοί, πρέπει να αγαπούμε και να υπερασπιζόμαστε τους αδύνατους, τους καταπιεσμένους και καταφρονεμένους. Πρέπει να είμαστε κάθετα αντίθετοι στην κοινωνική αδικία και στους φραγμούς αυτούς που καταδικάζουν τους ανθρώπους στο περιθώριο. Τους καταδικάζουν να ζουν με φόβο και χωρίς ελευθερία. Ένας φίλος μου που είναι μεταξύ των ακροατών, ο Μαθιός ο Μαμαλάκης, μου διηγήθηκε τα εξής περιστατικά. Τον συνέλαβε η Χούντα, τον πήγε στην Αθήνα, ΕΑΤΕΣΑ, Θεοφιλογιαννάκος, ανακρίσεις, ξύλο, ταλαιπωρίες. Ο Τιμόθεος παίρνει το αεροπλάνο και πάει στην Αθήνα. Όταν είδε το ταλαιπωρημένο άνθρωπο, πληγώθηκε αφάνταστα. Πού είναι ο Θεοφιλογιαννάκος? Βρε, του λέει, αυτή είναι η Ελλάδα των Ελλήνων χριστιανών. Θα το πληρώσετε. Ένα άλλο περιστατικό που συνέβη με μαθητές του Λυκείου στις Μοίρες. Τα παιδιά αγνά και ορμητικά έγραφαν συνθήματα στους τοίχους. Κάτι έκαναν, τα συνέλαβαν και τα πήγαν στα Χανιά. Παίρνει το αυτοκίνητό του ο μακαριστός Τιμόθεος και πάει στα Χανιά. Έτσι όμως, μόλις το έμαθαν, οι γνωστοί έτρεξαν, ήρθε ο Τιμόθεος. Όταν είδε τα παιδιά και τους υπεύθυνους που τα είχαν οδηγήσει εκεί, τους είπε, με αυτά τα παιδάκια τα βάλετε. Αυτή είναι η αντριά σας. Φαίνεται ότι είχε μαζευτεί κόσμος. Φοβήθηκαν και τούδωσαν τα παιδιά, τα βάζει στο αυτοκίνητο, πατήρ με πατώσε μέσα. Συγγνώμη. Ήταν πολλά παιδιά, 5-6, σε ένα αυτοκίνητο, καταλαβαίνετε. Και τα πήγε στις Μοίρες. Το μακαριστό Τιμόθεο τον γνώρισα όταν ήμουν πρωτοετής φοιτητής στην Αθήνα, στο οικοτροφείο της Αποστολικής Διακονίας. Είπαμε ότι ήταν ο υποδιευθυντής και ο πνευματικός του οικοτροφείου. Πιο πολύ όμως τον γνώρισα ως προϊστάμενο του ναού της Παναγίας της Χρυσοσπηλιώτισσας, μια μεγάλη ενορία των Αθηνών. Στο οικοτροφείο ήταν η χαρά, το στήριγμα και η παρηγοριά όλων των φοιτητών. Και πρέπει να σας πω ότι σε εμάς τους Κρήτες είχε απερίγραπτη αγάπη, χωρίς να το εκδηλώνει ποτέ. Στην ενορία του κάθε Κυριακή, κόσμος και κοσμάκης. Ήταν δύσκολο να βρεις μέρο να περάσεις ένα ψανακερί. Κρήτες φοιτητές όλων των σχολών, Κρήτες καθηγητές, Αθηναίοι από άλλες ενορίες, κατάμεστη ενορία του πατρός Τιμοθέου. Εκεί μετά τη λειτουργία, πηγαδάκια, συζητήσεις. Τι χαρά να βλέπεις ανθρώπους να θέλουν να αγγίξουν το ράσο. Το 1956, όπως είπαμε, εξελέγει Παμψηφή. Από την Ιερά Επαρχιακή μας Σύνοδο
επίσκοπος Αρκαδίας. Όλες οι επισκοπές, όλες οι σημερινές μητροπόλεις ήταν επισκοπές. Το 1961 έγινε η επισκοπή της Μεσαράς, επισκοπή Γορτίνης και Αρκαδίας, και το 1962 προήχθη σε Μητρόπολη όπως και όλες οι άλλες επισκοπές. Εδώ ανακαλύφθηκε όταν ήρθε επίσκοπος ότι είχε ανάγκη ο τόπος από ιδρύματα, και εδώ στη Μεσαρά φάνηκε ότι υπάρχουν άνθρωποι εθελοντές, αφοσιωμένοι να υπηρετούν τα ιδρύματα. Στην Παναγία της Καλυβιανής έφτασαν κοπέλες πλούσιες, σεμνές, ταπεινές, αλλά με τη φλόγα της πίστης και της αγάπης στα ορφανά και στους γέρους και στους αναξιοπαθούντες, και ήρθαν να βοηθήσουν το έργο του μακαριστού Τιμοθέου. Χωρίς αυτές που θυσίασαν τη ζωή τους και τα νιάτα τους για να υπηρετήσουν τον άνθρωπο και τις ανάγκες του, δεν θα μπορούσε να γίνει τίποτα. Ούτε απεργίες, ούτε δικαιώματα, ούτε τίποτε. Όλο το 24ωρο να αγωνίζονται στα ορφανά, στους γέρους. Δεν ήταν μόνο οι κοπέλες, αλλά και όλοι οι γνωστοί του Τιμοθέου έτρεξαν να τον συνδράμουν στο έργο του. Εκείνοι όμως που ήταν στην πρώτη γραμμή ήταν Μεσαρίτες, και το λέω με καμάρι αυτό. Δεκάδες άνθρωποι δούλευαν δωρεάν, εκ περιτροπής. Στα πανηγύρια έτρεχαν να ανάψουν κερί, να βάλουν παραπάνω χρήματα, να φέρουν ένα πρόβατο, μια κατσίκα, να τα βγάλουν στο λότο, να μαζέψουν χρήματα, και όλα στα ιδρύματα. Εκείνο που καμαρόλαμε ιδιαίτερα ήταν η γεωργοί μας στο λιωμάζωμα. Σε κάθε λεωτριβείο υπήρχαν βαρέλια, και ο κάθε παραγωγός ένιωθε απερίγραπτη υπερηφάνεια όταν τέλειωνε στο ελαιοτριβείο να βάλει στα βαρέλια λάδι, και δεν έβαλε τσιγκουνεύοντας. Πολλοί και φτωχοί άνθρωποι βάλανε το μισό, και όταν γέμιζαν τα βαρέλια ερχότανε αυτοκίνητα και τα έπαιρναν να τα πουλήσουν, να πάνε τα χρήματα στα ιδρύματα. Και έτσι σε λίγο χρόνο έγινε το ορφανοτροφείο, το κτίριο, έγινε το γεροκομείο, η οικοκυρική σχολή, τυπογραφείο, σχολή κοπτικής, δραπτικής, πλεκτικής, έκθεση, δημοτικό σχολείο. Τι δεν έγινε? Αυτό είναι το θαύμα της Παναγίας Καλυβιανής. Από τα πιο ξεχωριστά στην Ορθοδοξία, στην ημεδαπή και αλλοδαπή. Να μην πούμε ότι στις Μύρες έκαμε οικοτροφείο αρέων και θηλαίων, και στην Πόπια οικοτροφείο θηλαίων. Να μην πούμε ότι έκαμε και δημοτικό σχολείο στην Καλυβιανή, ότι έκαμε το ναό του Αγίου Νεκταρίου στις Μύρες, ένα μεγαλοπρεπή ναό, ναούς πολλούς. Όμως τον πήραν από τους Μεσαρίτες και τον έφεραν στο Ηράκλειο το 1978. Η Αγία και η Οικουμενική, η Αγία
και η Ιερά Σύνοδος του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου τον εξέλεξε Αρχιεπίσκοπο Κρήτης. Και συνέσαι το έργο ενός άλλου ένδοξου μακαριστού, του Ευγένιου Ψαλιδάκη. Όμως άφησε και εδώ στο Ηράκλειο έργο μεγάλο. Το γεροκομείο, η Ιερά Μονή της Αγίας Φωτεινής, το επιμορφωτικό κέντρο, με το ραδιοφωνικό σταθμό, με το βιβλιοπωλείο, με τόσες άλλες λειτουργίες. Αλλά το πιο σπουδαίο, η Ανωτέρα Εκκλησιαστική Σχολή, η οποία πρόσφατα έγινε Ανωτάτη Ακαδημία. Τιμή και δόξα για όλα αυτά. Εδώ τελειώνω και εύχομαι από καρδιάς αιωνία του η μνήμη και εμείς όλοι να έχουμε την ευχή του. Ευχαριστώ πολύ. Μετά από παράκληση του κυρίου Νεωνάκη, καλούμε στο βήμα τον κύριο Μανώλη Τρυπάκη, αντιπρόεδρο των εφέδρων αξιωματικών του Νομού Ηρακλείου, για να μας διαβάσει έτσι 3-4 αντίστοιχα τα οποία έχει γράψει για τον μακαρίστο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης, κύριο Τιμόθεο. Την ημέρα που εκοιμήθη ο μακαριστός Τιμόθεος, έγραψα τους κάτω τις στίχους. Σήμερα η Παράδεισος θα έχει συναυλία. Υποδέχεται ένα Άγιο χωρίς αμφιβολία. Κι όσα παιδιά προστάτεψες, Άγιε στη ζωή σου, τόσες χιλιάδες άγγελοι θα βρίσκονται μαζί σου. Η Κρήτη υποκλίνεται στην αγιότητά σου και δεν θα πάψει να υμνεί ποτέ το όνομά σου. Η Κρήτη υποκλίνεται στην Άγια μορφή σου, να αναπαύει ο Θεός αιώνια την ψυχή σου. Η μνήμη σου αείμνηστε θα μείνει αιωνία. Ήσουν αστέρι λαμπερό για την Ορθοδοξία. Και τον κύριο Νεωνάκη και τον κύριο Τρυπάκη. Το 1993, με την έλευση στην Κρήτη του από Κωνσταντινούπολεως καταγωμένου άρχοντος διδασκαλού του Ιερού Ψαλμοδού, κυρίου Ιωάννου Δαμαρλάκη, δημιουργείται η χοροδία του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Μινά. Από τότε, συχνά λαμπρύνει τις λατρευτικές εκδηλώσεις στη Μητρόπολη μας, όμως αυτό δεν την εμποδίζει να συμμετέχει και σε αμιγώς μουσικές εκδηλώσεις. 17-18 χρόνια τώρα, άνθρωποι απλοί, καθημερινοί, γείτονες και συγγενείς μας έχουν γίνει ενεργά μέλη του τόπου μας συμμετέχοντας στη χοροδία αυτή. Και μπορεί να υπάρχει χάρη στη δεξιότητα και την προσωπικότητα του χωράρχου της, όμως δεν θα αποκαλούνταν χοροδία χωρίς όλα αυτά τα πρόσωπα, των οποίων τα ονόματα τιμής ένεκεν θα σας αναγνώσω ευθύς αμέσως. Αναστασάκη Αμαλία, Ανδρουλάκη Δέσποινα, Αντωνακάκη Αργυρή, Αντωνάκης Γεώργιος, Αράπογλου Πέτρος, Βαμβουκάκη Εκατερίνη Ραφαέλα, Εκατερίνη και Ραφαέλα, με συγχωρείτε, Βαμβουκάκης Εμμανουήλ, Βασιλάκη Τόλια Μαλάμο, Γερακιανάκη Καλλιόπη, Γεωργιάδου Φωτεινή, Βουβιανάκης Νικόλαος, Δασκαλάκη Ελένη, Δρακονάκης Ιωάννης, Ζαχαριωτάκης Γεώργιος, Ζηδιανάκη Κουτσίκου Καλλιόπη, Ζουμί Παναγιώτα, Καλογεράκης Ιωάννης, Καρακοσωτάκης Γεώργιος, Κοντοπόδης Εμμανουήλ, Καστρινάκης Στέφανος,
Κουτσούμπας Βασίλειος, Λαζαρίδης Αναστάσιος, Λουλάκη Άννα, Μανιαδή Μαρία, Μανουσάκης Σπυρίδων, Μαρκάκης Μιχαήλ, Μαύρος Στυλιανή, Παναγιωτάκης Πέτρος, Παντερής Γεώργιος, Παπαδάκη Μαρία, Παπαδάκη Ολυβία, Παπαμιτσάκης Ιωάννης, Πετράτου Αθανασία, Πετσαλάκη Ειρήνη, Πετσαλάκης Ιωάννης, Σαλκιτζής Αναστάσιος, Σκουλουδάκης Γεώργιος, Σμυρνιωτάκης Νικόλαος, Σπανός Κωνσταντίνος, Σταγάκη Μαρία Ελένη, Στεργίου Εμμανουήλ, Συντιχάκη Ευαγγελία, Τρομαρόπουλος Μιχαήλ, Φραγκάκης Ιωάννης, Φραγκιουδάκη Πινελόπη, Χαλκιαδάκη Βασιλική, Χναράκη Αμαλία, Χνάρη Ειρήνη, Ανδρεάκη Ζαχαρίας και Μουδατσάκης Μανώλης. Παρακαλώ λοιπόν το χειροκρότημά σας για αυτή τη χοροδία που τόσα χρόνια λαμπρύνει τον τόπο μας. Σήμερα όμως, μαζί με τη χοροδία, είναι και η Ορχήστρα Ελληνικής Μουσικής Ορφέας, την οποία αποτελούν τα εξής μέλη. Κουλιεράκη Ηρώ και Δαμαρλάκη Φανή στο τραγούδι. Αντωνέος Μανώλης στο βιολί. Αρχάβης Αριστίδης στην κιθάρα και το τραγούδι. Βελιγιάννης Δημήτρης στην κιθάρα και τον μπάσο. Καπελάκης Μάριος στα κρουστά. Κερδαμάκη Ειρήνη στο πιάνο. Μανιουδάκης Νίκος στη λύρα και το τραγούδι. Μαριδάκης Γιάννης και Παπαγιαννάκης Μανώλης στο μπουζούκι. Παπαδάκη Φωτεινή στο αρμόνιο. Πιτσικάκη Χριστίνα στο ακορντεόν. Και Κωστάκη Λίλιαν στην επαγγελία. Σε αυτό το σημείο να καλέσουμε και τον άρχοντα διδάσκαλο του Ιερού Ψαλτήρου, τον κύριο Ιωάννη Δαμαρλάκη, για να μας πει δύο λόγια για τη μελοποίηση του έργου αυτού του μακαριστού Αρχιεπισκόπου και άλλα δύο λόγια για την ορχήστρα. Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης, κύριε Ειρηνέ, σεβασμιότατε Μητροπολίτα Αρκαλοχωρίου, Καστιλίου και Βιάνου, κύριε Ανδρέα, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, 1975 ο καθηγητής μου στο Ελληνικό Οδείο στην Αθήνα, Σωκράτης Βενάρδος, επιλέγει σπουδαστές του Οδείου για να συναποτελέσουν το μεγάλο χορό, ο οποίος θα ελάμβανε μέρος στην παρουσίαση του έργου «Ηλιοτρόπια». Στίχη Μητροπολίτου Γορτίνης και Αρκαδίας Τιμοθέου. Με επιλέγει και εκεί γνωρίζω και τον πρωταγωνιστή του έργου, αείμνηστο και αυτόν Νίκο Ξυλούρη. Στο δίσκο που ωστόσο κυκλοφόρησε, στο προλογικό του σημείωμα έγραφε ο καθηγητής μου Σωκράτης Βενάρδος. Προσπάθησα να ντύσω τα ωραία ποίηματα με την ανάλογη μελωδία πάνω σε μια λιτή εναρμόνιση, ώστε να παραμένουμε όσο γίνεται πιστοί στην ελληνική παράδοση, προσφέροντας τραγούδια αγνά τόσο από πλευράς κειμένων όσο και από πλευράς μέλους. Οι φίλοι και αδελφοί μουσικοί, τραγουδιστές, συγχοροδοί προσφέρθηκαν πάλι να βοηθήσουν. Τους ευγνωμονώ για μια ακόμη φορά. Με τα έργα μου συνεχίζω, γράφει ο αείμνηστος καθηγητής μου Σωκράτης Βενάρδος, την ανίχνευση που άρχισα σε ένα πολύ δύσκολο δρόμο. Τη χρησιμοποίηση γνωστών μελικών θεμάτων από τη βυζαντινή μουσική, επεξεργάζοντας τα μέσα από το φίλτρο της παράδοσής μας, της δημοτικής, της λαϊκής, αλλά και της σύγχρονης, όπως την διαμόρφωσαν οι μεγάλοι μουσικοσυνθέτες μας, κατά τρόπο που να διατηρείται ο χαρακτήρας και η φυσιογνωμία του ήχου, με αισθητή δηλαδή την κυριαρχία της αδρής μελωδίας, παρόλο το διακριτικό αρμονικό διάνθισμα. Ελάχιστες αλλαγές έκανα σε σχετικές τονικότητες, συνεχίζει ο καθηγητής μου, για να μην ξεφύγω από τους αυστηρούς κανόνες της ελληνικής μουσικής. Το πλέξιμο όμως δύο θεμάτων από το ίδιο τροπάριο είναι δάνειο από τη δυτική τέχνη, που το χρησιμοποίησα με την ελπίδα πως στο μέλλον κάτι άλλο θα καταφέρω να βρω ψάχνοντας. Επιμένω πως κάποτε θα καταλήξω στο να χρησιμοποιώ ελάχιστα ή και καθόλου οποιαδήποτε τεχνοτροπία ή επίδραση που δεν είναι γνήσια ελληνική. Αυτό το κείμενο αποτελεί την πνευματική διαθήκη, θα λέγαμε, προς όλους τους μαθητές του για την μουσική πορεία μας. Αυτά, χωρίς άλλα λόγια, αποτέλεσαν την πηξίδα για τη σύνθεση των ποιημάτων της λυτρωτικής φλογέρας του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Κρήτης κ. Τιμοθέου. Σήμερα, που οι στίχοι των τραγουδιών μας προβάλλουν ό,τι ευτελές και ανήκουστο, εμείς έχουμε μια νέα μουσική πρόταση. Μουσική ελληνική,
απλή στη σύνθεση και στη μελωδία, αλλά με στίχους, ποίηση που εξυμνεί ό,τι ανώτερο, ό,τι μεγάλο, ό,τι ωραίο. «Παιδί μου», θα μου πει ο μακαριστός, «γράψε απλές μελωδίες. Είδες τι λέει ο δάσκαλός σου Μανώλης Χατζημάρκος? Ποιο είναι το μυστικό των τραγουδιών που όλοι εν πολύ στις ύποπτες μελωδίες τραγουδούν? Η απλότητα. Με αυτό ως γνώμονα να πορευτείς. Να βάλουμε, παιδί μου, στα χείλη του κόσμου λόγια θεϊκά. Άκουσε 4 τραγούδια στην εκδήλωση προς τιμήν του και αγαλίασε η ψυχή του. Άκουσε και τα υπόλοιπα πρωτόλια τότε και έδωσε την ευλογία του. Για τη δόξα του Θεού, παιδί μου, όχι για τη δική μας. Προχώρα. Ο Θεός τον κάλεσε κοντά του. Δεν προλάβαμε. Γεννηθεί το θέλημά σου, Κύριε. Κρατώ στα χέρια μου αυτό το δίσκο για την ιστορία. Όπως τότε, στις 15 Δεκεμβρίου 2003, στο ξενοδοχείο Ατλαντής, που ο σύλλογος μας τίμησε τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Κρήτης Τιμόθεο. Δίσκος, ο οποίος κάτω, δεν μπορείτε να το δείτε, γράφει «Μουσική Σοκράτη Βενάρδου, στίχη Μητροπολίτου Γορτίνης και Αρκαδίας Τιμοθέου». Από αυτή τη θέση θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εκλεκτό φίλο, αδελφό και συνεργάτη Άρη Αρχάβλη για τις ατέλειωτες ώρες που μου διέθεσε έτσι ώστε να παρουσιαστεί όσο πιο τέλεια γίνεται το έργο. Τη Χριστίνα Πιτσικάκη που μαζί γράψαμε τα πρωτόλια αυτής της μουσικής εργασίας. Την ψυχή της ορχήστρας Ειρήνη Καρδαμάκη και τον Μανώλη Παπαγιαννάκη για τις ατέλειωτες ώρες δουλειάς. Αλλά και όλους τους εκλεκτούς αδελφούς, συνεργάτες, καλλιτέχνες, μουσικούς και τραγουδιστές που προηγουμένως παρουσιάστηκαν από τον θεολόγο Γιώργο Καρακοσταντάκη, τον οποίον για μια ακόμη φορά ευχαριστούμε. Τη χοροδία του Αγίου Μινά, τα κριτικά αδέλφια μου όπως τους ονομάζω. Ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης κ. Ειρηναίο για την ευλογία, αλλά και την εν γέννη στήριξη και συμπαράστασή του για την πραγμάτωση της σημερινής εκδήλωσης. Τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αρκαλοχωρίου, Καστελίου και Βιάνου για την ενίσχυσή του υλική και ηθική σε αυτήν την εκδήλωση. Την Ιερά Αδελφότητα Αγίων Θεοδόρων για την φιλοτεχνία της Λυτρωτικής Φλογέρας. Όλους τους χορηγούς και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας. Ευχαριστώ. Επίσης, απόψε όλοι μας τιμούμε την Ιερά Μνήμη του Πατρός Τιμοθέου. Καλάμισα λεγόμενο, που
σταρώ να σε βρω, Κύριέ μου, και τον τρόπο η αγάπη σου ξέρει. Στου Ιώβ την επώδυνη καρτερία, στον τριών παιδών τον πύρινο ύμνο, στου Ιωνά την κραυγή εκβαθέων, στου Δαβίδ τις θλιμμένες δεήσεις, στου παράλυτου τη μακρόχρονη αγωνία, στου τυφλού την αξιμέρωτη νύχτα, στο αλάβαστρο μυρωμένης μετάνοιας, στου Πέτρου τα πικρά δάκρυα, στου Παύλου την ουράνια κλίση, στου ληστή τη σωτήρια ομολογία, στον μαρτύρων τους αιμάτινους πόνους, στις δακρύβρεχτες των οσίων αγρύπνιες, στη ζωή στον πολύμοχθο αγώνα, στην αέναη πάλη, στον ασίγαστο πόθο, στη θερμή οικεσία. Του θανάτου σαν φτάσει η ώρα, λυτρωμένη η ψυχή να πετάξει. Κύριε, προς κεφαλό σου ολόφωτο, η δόξα του ουρανού και των αγγέλων. Μα εδώ στη γη δεν είχε που την Άγια Κεφαλή να γύρεις. Στη Βιθλεέμ σε φάτνη ανακλήθηκες, στη Ναζαρέτ σε ταπεινό εργαστήρι, στην κουπαστή του πλοίου με τα κύματα και στο σταυρό μακάνθινο στεφάνι. Τα χρυσοκέντητα δεν ζήτησες προσκέφαλα των παλατιών και των τρανών του κόσμου. Ένα ζητάς, αγνές καρδιές που να αγαπούν και να πιστεύουν.
οδυνηρός ανήφορος η αγάπη, όταν του μίσους το σταυρό σηκώνει. Μα οι σταυρωτές να νιώσουν δεν μπορούν, πως της τιμής το ατίμητο στεφάνι, μονάχα σ' όσους συγχωρούν ανήκει. Συντρίψεις τους εχθρούς σου, μια νίκη υπάρχει αληθινή, όταν οι άλλοι σε σταυρώνουν, να συγχωρείς και να αγαπάς. Κύριε, των εκτιρμών σου τις πηγές φλέβες αστήρευτες προσμένω, της ψυχής μου να γρεύσουν το χωράφι και βοδιαστά λουλούδια να φυτρώσουν. Στον επιτάφιο στολίδια ταπεινά και στην Ανάσταση ροδόσταμο χαράς.
Ένθυμη συναυλία μυστική, από μυριάδες παίχτες πονεμένους, στο ρημαγμένο ελληνικό χωριό. Γλυκιά μαγεμένη ιερή νοσταλγία, να πέσουν τα σύνορα στην πνοή της ειρήνης, να λιώσουν τα σπαθιά στη φωτιά της αγάπης. Ένθυμη συναυλία μυστική, από μυριάδες παίχτες πονεμένους, στο ρημαγμένο ελληνικό χωριό. Γλυκιά νοσταλγία, να ζουν οι πατρίδες δίχως αίμα και μίσος, να μοιάζουν καράβια σε γαλήνιο λιμάνι, σε ναύματα ειρήνης και ευλογίας τους Κύριε, από το νου και από τα μάτια μας της απιστίας σε κρύβει η πέτρα. Νεκρό σε κρατά της ψυχής στο σκοτάδι και βουλιάζει η καρδιά μας αγωνία θανάτου. Ποιος σεισμός θα κυλήσει το λίθο και η φωνή σου γλυκά θα αντυχήσει. Εγώ ζω, οι νεκροί αναστηθείτε. Σύννεφα στον ανέμον την πλάτη, κουβαλούν τη ζωή το ατίμητο δώρο. Σου χάρη βροχή στις ψυχής μου να πέσει το χωράφι και μια βλάστηση θεία να ρυθίσει. Φορτωμένα τα σύννεφα στον ανέμον την πλάτη, κουβαλούν τη ζωή το ατίμητο δώρο. Απαόρατο κόσκινο το πολύτιμο πέφτει, φορτίο η βροχή, θεϊκή ευλογία. Της ψυχής μου να πέσει το χωράφι και μια βλάστηση θεία να ρυθίσει. Κύριε, η Άγια σου
χάρη βροχή στις ψυχής μου να πέσει το χωράφι και μια βλάστηση θεία να ρηχήσει. Κύριε, πότε θα βρω ξεκούρασμα στου κόσμου την οδύνη? Τα κόκαλά σου αν τριφτούν στις πίστης στο αμμόνι, στα δάκρυά σου αν ποτιστεί το δέντρο της αγάπης, αν λιώσει η σάρκα και χαθεί στις φλόγες της θυσίας, το πνεύμα θα είναι ανάλαφρο και η καρδιά καθάρια. Κρυστάλλινο δάκρυ από το κλίμα το κομμένο ταμπέλιο και ρυθμικά χοντρές σταλαγμάτιες το διψασμένο χώμα αργοποτίζουν. Και του πόνου τα νέφη στο καθάριο ουρανό, στη γαλήνη ψηλά, στην αλήθεια στο φως να πετάξεις. Θα οριμάσει τους καρπούς. Μεγάλε της καρδιάς μου κλαδευτεί το κλάδεμα, πόνος και δάκρυ της αρετής θα οριμάσει τους καρπούς. Της αρετής θα οριμάσει τους καρπούς. Δυο ξυλά δέντρου κόπηκαν και γίνηκαν σταυρός που υψώθηκε στο Γολγοθά. Και τότε αίμα λυτρωτικό σημάδεψε δυο λέξεις. Πίστη στο κατακόρυφο, τον ουρανό να βλέπει, αγάπη στο οριζόντιο, τον κόσμο να αγκαλιάζει.
βλέπουν στο φως της λαμπάδας του Γολγοθά την άσβηστη φλόγα. Μα ο πόνος βαθύς συνοδεύει το δάκρυ για όσους τη λαμπάδα τους καίνε χωρίς ανάσταση. Φως της λαμπάδας του Γολγοθά την άσβηστη φλόγα. Μα ο πόνος βαθύς συνοδεύει το δάκρυ για όσους τη λαμπάδα τους καίνε χωρίς ανάσταση. Συνοδεύει το δάκρυ για όσους τη λαμπάδα τους καίνε χωρίς ανάσταση. Κύριε, άνοιξε τις πηγές των δακρύων μου, λυτρωτικό να κυλήσει ποτάμι και η ψυχή μου χαρούμενο να τραβάει καράβι στις μετανοίας μου την απέραντη λίμνη. Πανιά στο ταξίδι θα βάλω τα φτερά μιας πελώριας αγάπης και κατάρτια υψωμένα τα χέρια, μυστική ευγνωμοσύνης λατρεία. Τρανή καπετάνισα στη γέφυρα πάνω, άγρυπνη, λυτρωμένη η ψυχή μου στο αιώνιο σημώνει λιμάνι. Σταγόνες η βροχή, θάλασσα γίνεται ποτάμια λίμνες και οι δροσερές πηγές που σβήνουν τη δίψα του ζεστού καλοκαιριού. Βροχή από πιο κόσκινο περνάς, πιο ποτιστήρι ρυθμικά σαμπλώνει. Ήρθε η κύρια αγάπης πλαχνικά, επί δικαίους και αδίκους βρέχει. Σταγόνες η βροχή, θάλασσα γίνεται ποτάμια λίμνες και οι δροσερές πηγές που σβήνουν τη δίψα του ζεστού καλοκαιριού. Βροχή από πιο κόσκινο περνάς, πιο ποτιστήρι ρυθμικά στα
αγάπης πλαχνικά, επί δικαίους και αδίκους βρέχει. Βροχή από πιο κόσκινο περνάς, πιο ποτιστήρι ρυθμικά στα πλάνη. Η θεϊκή αγάπης πλαχνικά, επί δικαίους και αδίκους βρέχει. Κύριε, το έλεος σου απίθμενο, φράχτης υψώνεται να συγκρατήσει του ολέθρου μας την καταιγίδα. Ανεξιχνίαστη η μακροθυμία σου, τις πληγές της ψυχής μας σκεπάζει. Ιησού, γλυκιά παρηγοριά και ελπίδα, σαν το σταυρό στο Γολγοθά πάντα τα λάθη μας σηκώνεις. Μα πριν η δίκαιη αστράψει η οργή, Κύριε, σπλαχνίσου μας. Στους τάφους των νεκρών κρανιοτόπος, τους σταυρωμένους κλαίω και πονώ, μα πιο πολύ τους σταυρωθές λυπούμαι. Σταυρό χωρίς θυσία, βαρύς μας φαίνεται ο σταυρός, γιατί μας έδινε και λιποτάχτες. Τους σταυρωμένους κλαίω και πονώ, Κύριε, το όνομά σου είναι αγάπη και δεν μπορείς τον εαυτό σου να αρνηθείς. Ο ήλιος και η βροχή τη γη αγκαλιάζουν και είσαι για δίκαιος και αμαρτωλούς πατέρας. Στα λάθη μας δεν ρίχνεις κεραυνούς, πάντα ανοιχτή είναι η σπλαχνική σου αγκάλη. Στη γη σαν ήρθες, με το αίμα σου την Άγια Αγάπη να διδάξεις, μετανοείται είπες στην αρχή, άφες αυτής εσφράγισες στο τέλος.
του παραδείσου κάποιος να ανοίξει τρέχει με χαρά, είναι ο ληστής του Γολγοθά, είναι ο ληστής του Γολγοθά. Το χερουβί με πύρινη ρομφαία, η Κέρβερος του αντιτρόμερος, είναι ο ληστής του Γολγοθά, είναι ο ληστής του Γολγοθά. Ποιος να είναι αυτός ο τυχερός που κάθε εμπόδιο μεριάζει, είναι ο ληστής του Γολγοθά, είναι ο ληστής του Γολγοθά. Το χερουβί με πύρινη ρομφαία, η Κέρβερος του αντιτρόμερος, είναι ο ληστής του Γολγοθά, είναι ο ληστής του Γολγοθά. Το χερουβί με πύρινη ρομφαία, η Κέρβερος του αντιτρόμερος, είναι ο ληστής του Γολγοθά, είναι ο ληστής του Γολγοθά. Σπάναγνης Παρθένα στην αγκάλη, μια σαρκαθώα μεγαλώνει. Θεός και άνθρωπος αντάμα. Έφερε την αλήθεια και το φως κι άδειασε το ποτήρι του θανάτου. Μα τώρα αναστημένη, παντοδύναμη, το πανηγύρι της ψυχής μας ετοιμάζει. Λάβετε, φάγετε, Ανάσταση χαρείτε.
Κύριε, την ατίθαση ελευθερία μου, βάλε στα δεσμά της αγάπης σου μέσα. Με κλειδιά της ευσπλαχνίας σου κλείσε της ψυχής τις αφρούρητες πύλες και απ' της πίστης ψηλά το σταυρό, το μνήστητή μου, σημαία ελευθερίας θα υψώσω. Αλπίσματα και των ανθρώπων τις μουσικές. Για χιλιόφωνα στα πέγρα μια μελωδία ετοιμάστε όλα μαζί. Και του ουρανού χτυπάτε σήμαντρα, μη σταματάτε συναυλίες θεϊκές. Χαρά πλημμύρισε η ψυχή μου, χαρά πλημμύρισε η ψυχή μου. Αγγέλωνε κουράνια σαλπίσματα και των ανθρώπων τις μουσικές. Άρες, κιθάρες, με γρανιά, για χιλιόφωνα στα πέγρα μια μελωδία ετοιμάστε όλα μαζί. Της γης και του ουρανού χτυπάτε σήμαντα, σταματάτε συναυλίες θεϊκές. Χαρά πλημμύρισε η ψυχή μου, χαρά πλημμύρισε η ψυχή μου. Κύριε, η βάρκα της ζωής μου κλειδονίζεται. Πελώρια γυροκύματα, αφρισμένα στόματα ολέθρου στο σκοτάδι. Κι είναι γεμάτο το καΐκι μου μάταιη ελπίδα, τα αγαθά σου κλασμάτων πλούσια σοδιά. Άπειρη αγάπη τότε στάθηκες σε προσευχή θερμή, ολονύχτια, για το δικό μου της αγωνίας ταξίδι, ως την τέταρτη φυλακή που ξημερώνει. Πρόσταξε το χρέος με πίστη στα μεγάλα ιδανικά, με πίστη στα μεγάλα ιδανικά. Παιδιά, φυλάστε θερμοπύλες, παιδιά, φυλάστε
μέτρητοι φυτρώνουν οι προδότες, μα τώρα πυρπολούνται τα ιερά και αμέτρητοι φυτρώνουν οι προδότες. Στη σημερινή μας εκδήλωση καλούμε το Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης κύριο Ειρηναίο για έναν καταληκτήριο λόγο. Σεβασμιότατε Άγιοι Αρκαδοχωρίου, Καστελίου και Βιάνου, κύριε Ανδρέα, αγαπητοί εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, αγαπητοί, θαυμαστοί και ευλογημένοι άνθρωποι οι οποίοι παρουσιάσατε απόψε την εκδήλωση, αισθάνομαι ότι ο ρόλος μου τούτη την ώρα είναι μάλλον να πω εκείνο που λέμε πάντοτε στις ακολουθίες διευχών των Αγίων Πατέρων ημών. Να είμαι επομένως σύντομος και θέλω να είμαι και θα είμαι. Αισθάνομαι πάντως την ανάγκη να πω απόψε ότι η βραδιά ήταν πολύ δροσερή από την άβρα του Αγίου Πνεύματος, πολύ ευλογημένη, γιατί μας έδωσε μηνύματα τόσα πολλά. Να αναφερθώ πρωτίστως στο πλήθος όλων εσάς. Τόσοι άνθρωποι, τόσος κόπος, τόση δουλειά. Ξέρουμε ότι αυτές οι εκδηλώσεις δεν γίνονται χωρίς κόπους, πολλούς κόπους και θυσίες. Τόσοι άνθρωποι, ανάμεσα σε όλους τους ανθρώπους
τα παιδιά που είναι από εδώ, από οπουδήποτε. Επιθυμώ να χαιρετήσω την παρουσία των και τη συμβολή των, γιατί χωρίς την παρουσία των παιδιών σε οποιαδήποτε προσπάθεια, σε οποιουσδήποτε αγώνες της ζωής μας, κάτι πολύ σημαντικό λείπει. Χαιρετίζω και συγχαίρω τον δάσκαλο και για την ανάδειξή του τελευταία σε δάσκαλο του Ψαλτήρος, άρχοντα διδάσκαλο του Ψαλτήρος, τον κύριο Δαμαρδάκη, και για τις τόσες και τόσες προσφορές που έχει κάνει στην κοινωνία, στην εκκλησία, παντού, γιατί είναι ακούραστος, εργατικός άνθρωπος της προσφοράς και της θυσίας, και χαίρομαι που ένας ακόμα καρπός του έργου του είναι η απόψινή εκδήλωση. Χαιρετίζω ό,τι απόψε είδαμε και ακούσαμε. Δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι καλλιτέχνης, αλλά ομολογώ ότι μ' άρεσε τόσο πολύ η απόψινή εκδήλωση. Θα ήθελα ιδιαιτέρως να αναφερθώ σε όσα ακούστηκαν απόψε από το σεπτό πρόσωπο του σεπτού προκατόχου μου, ο οποίος τόσα προσέφερε, τόσο αγωνίστηκε, τόσο αληθινός ήταν, όπως τον σκιαγράφησε ο εκλεκτός ομιλητής της βραδιάς, τόσο αλυσμόνητος μένει και θα μένει. Δεν είχα όμως φανταστεί, και ομολογώ και εξομολογούμε απόψε, ότι δεν είχα γνώση του ποιητικού του έργου, το οποίο πάρα πολύ με ενθουσίασε, ιδιαίτερα τα τόσα και τόσα μηνύματα τα οποία ακούσαμε από τον ποιητικό του λόγο. Δεν μπορώ να εντοπίσω ποια από όλα θα ήθελα να επισημάνω και να υπογραμμίσω. Θα σταματήσω όμως αυτό που ακούστηκε: φυλάτε Θερμοπύλες. Αυτό το μήνυμα που δόθηκε απόψε, μαζί με τόσα άλλα μηνύματα, εγκάρδια, αληθινά, όπως τα ακούσαμε μελοποιημένα, αυτό το φυλάτε Θερμοπύλες, μαζί με όλα τα άλλα, δίδουν στη βραδιά απόψε ένα ιδιαίτερο νόημα. Γνωρίζω ότι ο αείμνηστος ιεράρχης, ο οποίος πριν από 4 χρόνια έφυγε από αυτόν τον κόσμο, του οποίου το έργο και το πρόσωπο απόψε τιμήθηκε, έχει, με όσα άφησε γραμμένα και στα βιβλία και στα ποίηματά του, έχει να τροφοδοτεί συνέχεια τον τόπο μας από όλα όσα και απόψε είδαμε και μπορούμε να αντλούμε συνεχώς. Θα ήθελα να συγχαρώ ιδιαίτερα στον κύριο Νεωνάκη, όπως και τον κύριο Δαμαρδάκη, για τον τρόπο με τον οποίο σκιαγράφησε την προσωπικότητα και το έργο του απόψε τιμωμένου ιεράρχου της Εκκλησίας της Κρήτης, για τον τρόπο με τον οποίο έδωσε παραστατικά όχι μόνο τη θεωρία αλλά και την πράξη και το έργο του αειμνίστου Αρχιεπισκόπου Κρήτης κ. Τιμοθέου. Μπορώ να πω ακόμα μία λέξη και να μην μακρηγορήσω περισσότερο, ότι σήμερα ιδιαιτέρως χρειαζόμαστε ως κοινωνία και ως τόπος και ως Ελλάδα και ως Κρήτη, χρειαζόμαστε τέτοιες προσωπικότητες, αληθινές. Γιατί πια οι ιδέες και οι θεωρίες, οι οποιασδήποτε ιδέες και θεωρίες δεν μπορούν να μας στηρίξουν. Μόνον πρόσωπα άγια και αληθινά, τα οποία έχουν να πούν λόγο που βγαίνει από την ψυχή τους και από τη ζωή τους και από την πράξη τους, εκείνα είναι που χρειαζόμαστε. Εάν χάσουμε τα πρόσωπα και μείνουμε σε ιδέες, οποιασδήποτε ιδέες, ακόμα και σπουδαίες, δεν θα μπορούμε να στηριχθούμε στους δύσκολους καιρούς μας. Πιστεύω ότι πρόσωπα όπως ο απόψε τιμόμενος
είναι που χρειαζόμαστε στην εποχή μας, στις δύσκολες συνθήκες που ζούμε, ακόμα και στις δύσκολες οικονομικές συνθήκες. Ενός ανθρώπου, όλων των ανθρώπων, οι οποίοι πέρασαν όλες τις δυσκολίες χωρίς να κλονιστούν, για να μπορούμε και εμείς να περνούμε όλες τις δυσκολίες της ζωής χωρίς ποτέ να κλονιστούμε, να ξεπεράσουμε, να ξεπερνούμε και να ζούμε όπως εκείνος, ευλογημένοι από το Θεό. Ευχαριστώ τον Θεό για την απόψινή βραδιά, ευχαριστώ όλους εσάς και σας συγχαίρω ως άνθρωπος που θαύμασε και καμάρωσε απόψε την εκδήλωση και εύχομαι σε όλους κάθε καλό και κάθε ευλογία από το Θεό. Να είστε καλά.